Βρισκόμαστε εδώ με τον Άγγελο Σταματόπουλο για να σας δείξουμε πώς θα φτιάξουμε επισημαντήρα, καλαδουράκι, όπως θέλετε πείτε το. Πολύ χρήσιμο ειδικά σε τόπους που μοιάζουν τα πάντα κάτω μεταξύ τους, όπως η Ύδρα ας πούμε, που ψαρεύουμε κυρίως. Αυτό είναι ένα τελικό καλαδουράκι, όπως είναι στο τέλος. Θα σας δείξουμε με ό,τι έχουμε από τα κύρια υλικά του πώς φτιάχνεται. Λοιπόν, και εδώ και από μόνα. Λοιπόν, πώς φτιάχνεται. Τα πλαϊνά αυτά τα δύο είναι από φελουδάκια που υπάρχουν στα δίχτυα. Αυτά που χρησιμοποιούν οι ψαράδες. Αυτά είναι τα δύο πλαϊνά. Για να ενωθούν τα δύο πλαϊνά, χρησιμοποιούμε, δυστυχώς δεν έχουμε εδώ, χρησιμοποιούμε είτε μολύβι, που όμως δεν είναι τόσο γερό, κάνει όμως, είτε από πουλιά τη βέργα. Όχι από πουλιά τη βέργα, είναι καμβίλιες, πώς λέγονται. Όχι, καμβίλιες είναι τίποτε, μια σπανώνουν. Ναι, από καμβίλιες είναι αυτές. Ναι. Είναι σε μακριές, ναι. Από τις καμβίλιες που έχουν οι ξυλουργοί. Αυτό εδώ πέρα δηλαδή το ενδιάμεσο είναι καμβίλιες χοντρές. Φανταστείτε ότι είναι, για να σας δώσω να καταλάβετε, έχουν, ξέρω εγώ, διάμετρο σχεδόν 1,5 πόντο. Και λιγότερο να είναι, δεν πειράζει. Ναι, απλά είναι πιο γερό. Και λιγότερο να είναι, ίσως είναι καλύτερο, ίσως είναι και ανάλογα, κερδίζεις, χάνεις κάποια πράγματα. Τέλος πάντων. Και για να ενωθούν πολύ καλά, ουσιαστικά με σιλικόνη. Δηλαδή, από που τα ενώσουμε, μήκος αυτό έχει περίπου στα 12 εκατοστά, αλλά είναι μεγάλο. Δεν είναι δηλαδή, για να βγει καλό πρέπει να γίνει κοντά στα 10 εκατοστά για να μπορεί να είναι και πιο βολικό και για να χοντρένει στο μάζεμα αρκετά, ούτως ώστε να φουσκώνει και να γίνεται πιο γρήγορο, να μαζεύεται πιο γρήγορα. Αφότου τα ενώσουμε λοιπόν με αυτή καμβίλια και με σιλικόνη, καλά. Θερματική κόλλα, όχι σιλικόνη. Ναι, είναι σιλικόνη. Σιλικόνη που μόλις σταθεί. Θερματική. Αφότου τα ενώσουμε λοιπόν με τη σιλικόνη. Λοιπόν, καλό είναι βέβαια να γεμίσει και σιλικόνη ή με λούστρο το ξύλο για να μην χαλάσει γρήγορα. Αλλά τέλος πάντων ο καθένας μετά κάνει ό,τι θέλει στο ενδιάμεσο. Τα άλλα υλικά που χρειαζόμαστε είναι τα εξής. Μια λάμα ανοξίδωτη, η οποία έχει πάχος. Έχει πάχος περίπου στα 5 χιλιοστά, και μήκος αυτή έχει κοντά στα 14, αλλά κοντά στα 13 χρειαζόμαστε. 6,5 και αυτό εδώ πέρα, 13 με 14 εκατοστά. Αυτή η λάμα, στην οποία πρέπει να πάτε οπωσδήποτε σε σιδερά. Που να έχει πρέσα. Να έχει πρέσα, ναι. Να μπορεί να τη γυρίσει. Να μπορεί να τη γυρίσει, γιατί δεν λυγίζει με τίποτα αυτό εδώ το πραγματάκι. Προτού πάτε όμως στην πρέσα, θα πρέπει στη μέση της ακριβώς να γίνει, προτού μάλλον η πρέσα τη στραβώσει, θα πρέπει να γίνει μια τρύπα στη μέση και μια τρύπα στην άκρη. Οι τρυπούλες είναι 4 χιλιοστά. 3 χιλιοστά. 3,5-4 χιλιοστά. Τρυπούλες είναι, θα πρέπει όμως να ξυστούν από μέσα. Θα σας πω γιατί. Γιατί στο τελικό αποτέλεσμα θα πρέπει να περαστεί ένα λαστιχόσκηνο ψηλό. Θα πρέπει λοιπόν να ξυστούν μπροστά μέσα για να μην τραυματίζουν το λαστιχόσκηνό μας. Αλλιώς θα το τραυματίζουν και υπάρχει περίπτωση να κοπεί στο τέλος. Λοιπόν, μετά αφότου γίνουν οι τρύπες, στραβώνεται, λυγίζεται, αφήνουμε κενό ούτως ώστε να χωράει στη ζώνη. Εδώ αυτό μπορεί να μην χωράει τώρα, αλλά γιατί είναι για ψηλή ζώνη, αυτό χωράει. Σκεφτείτε ότι όταν αυτό είναι τεντωμένη είναι και πιο εύκολο στο να μπει. Ωραία. Να χωράει στη ζώνη.
Λοιπόν, και έχουμε ένα έτοιμο, ας πούμε, λαμάκι. Αυτό είναι το βαριδάκι για το... Γύρω στα 300 γραμμάρια είχαμε πει, κάπου εκεί, κάπου 280, 300. Αλλά με αυτές τις διαστάσεις, τι πλάτος έχει κιόλας. Αυτό είναι στα 3 εκατοστά. Λοιπόν, το επόμενο υλικό που χρειαζόμαστε είναι λάστιχόσκηνο. Αυτό το λαστιχόσκηνο παίζει το ρόλο του να ενώσει το σκηνάκι μας με το βαριδάκι και όταν μαζεύουμε το σκηνή ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο δένεται και δεν ξετυλίγεται. Ωραία. Αυτή είναι η χρησιμότητα του λαστιχόσκηνου. Λοιπόν, και το τελευταίο υλικό που χρειαζόμαστε είναι σκηνάκι. Το οποίο δεν ξέρω τι ακριβώς σκηνάκι είναι, σε κάθε περίπτωση ό,τι βλέπω είναι αυτό εδώ πέρα, 2 χιλιοστά είναι. Λιγότερο, 1,5 χιλιοστά. 1,5-2 χιλιοστά σκηνάκι. Εγώ βάζω 25 με 30 μέτρα σκηνή. Άλλοι βάζουν παραπάνω, εγώ βάζω λιγότερο γιατί έτσι με βολεύει. Είναι και ανάλογα τα μέτρα που ψαρεύεις, το βυθό, αν είναι θολά, αν είναι... Παραπάνω, αλλά εγώ δεν βάζω τόσο γιατί δεν θέλω όταν το ξετυλίγεται να μου γίνει στην επιφάνεια. Δεν με βολεύει γιατί μπορεί να το παρασύρει κάποιο κύμα ή οτιδήποτε. Εμένα με ενδιαφέρει και δεν το βλέπεις και εύκολα. Γιατί όλη η δουλειά είναι από του το φτιάξετε, πρέπει οπωσδήποτε να το ασπρίσετε, να το κάνετε, το βάψετε να φαίνεται άσπρο. Το ασπρίζεις σε αυτή τη μορφή. Ναι, αυτή είναι η μορφή. Εντάξει, εκεί χαλάει λίγο. Γιατί αυτό είναι ουσιαστικά που βλέπετε από μακριά. Δηλαδή, ακόμα και σας παρασύρει λίγο το ρέμα, αυτό όπως είναι στα μεσόνερα ή λίγο προς την επιφάνεια, φαίνεται από πολύ μακριά. Οπότε εμένα με βολεύει να μην βγαίνει στην επιφάνεια, γιατί μην βγαίνει στην επιφάνεια και δεν το βλέπεις και μπορεί να το παρασύρει το κύμα. Οπότε να σηκωθεί αυτό από κάτω και να πάει πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα. Συνήθως το τοποθετούμε κάτω από τη μασχάλη μας για να μην εμποδίζει τις κινήσεις και να είναι και υγροδυναμικό γιατί το καλύπτουμε με τον ώβο μας. Το μόνο που κάνουμε είναι τσακ, αυτό, βγάζουμε το λαστιχόσκηνο και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό. Αυτό λοιπόν μένει κάτω και αυτό αρχίζει και ανεβαίνει. Ξετυλίγεται και έρχεται προς τα πάνω. Οπότε είναι εύκολο στο να το επισημάνουμε. Βασικό, δεν μαζεύουμε ποτέ το καλαδράκι στη στεριά, γιατί γίνεται αυτό. Και δεν το μαζεύουμε με τον άλλον να το κρατάει ή να το μαζεύει. Πρέπει να το αφήσουμε στην επιφάνεια να δείτε γιατί. Γίνονται αυτά εδώ πέρα. Και μετά δεν ξετυλίγεται. Κάνει σγούρες το ίδιο. Δηλαδή τώρα το αφήνω να πάρει όλα τα μπουσικά του, γιατί αλλιώς θα μπουν μπερδεμένα. Κάνει κόμπους δηλαδή. Και μετά στο μάζεμα, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι, όπως το μαζεύουμε, φτάνει στο τελείωμά του, περνάμε το λαστιχόσκηνο εδώ όσο γίνεται πιο κέντρο για να μην μας φύγει. Και άμα θέλουμε το κάνουμε και λίγο. Και είναι έτοιμο πάλι να το φορέσουμε. Ελπίζω να σας κάλυψα από εμένα. Καλό σας βράδυ.